Τώρα και το Πούλμαν με το κύπελο μπροστά, με το κύπελο, το Μπόζταν Μάρκοβιτς, τους παίκτες του Παναθηναϊκού βρίσκεται αυτή τη στιγμή μπροστά. Έσπασαν τον κλειό, οι οπαδοί του Παναθηναϊκού πλησιάζουν το Πούλμαν, έχουν γίνει ένα, όλοι πανηγυρίζουν, είναι έξαλλοι πανηγυρισμοί τους, έχουν αγκαλιάσει το Πούλμαν. Είναι πολύ δύσκολο να συνεχίσουμε να σας μιλάμε. Πραγματικά έχει γίνει νύχτα μέρα. Είναι συγκλονιστικές οι στιγμές. Πρόκειται για ένα παραλήρημα, κυρίες και κύριοι. Ο Ντομινίκ Βίλκινς με τη σύζυγό του κάθεται πίσω και βλέπει, χαιρετάει. Πραγματικά και αυτός ζει πρωτόγνωρες στιγμές. Είναι ο πρώτος συλλογικός τίτλος στην καριέρα του Ντομινίκ Βίλκινς. Πρέπει να έχει πάθει και αυτός τελείριο. Το βλέπετε, και δεν είναι μόνο οι παίκτες που έχουν πάθει σοκ, είναι και ήδη οι οπαδοί του Παναθηναϊκού που δεν πιστεύουν ότι έχουν απέναντί τους τα ενδάλματά τους, τους ήρωες του Παρισιού, που προσπαθούν να περάσουν μπροστά από τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Είναι κάτι πολύ δύσκολο βέβαια. Δεν είναι εύκολο να περάσει μέσα από το πλήθος το Πούλμαν. Πήραμε το ευρωπαϊκό, είναι το σύνθημα. Ο Νίκος Οικονόμου κάθεται πίσω γαλαρία μαζί με τον Χρήστο Μυριούνη, ο Κώστας Παταβούκας, ο Βαγγέλης Βουρτσούμης, ο Παναγιώτης Γιαννάκης, ο Παναγιώτης Αλβέρτης, ο Ντομινίκ Βίλκινς, ο Στόγιαν Βράνκοβιτς, ο Τζον Κόρφας. Όλα τα παιδιά του Μπόζταν Μάρκοβιτς, οι άνθρωποι που έκαναν την Ελλάδα να συγκλονιστεί εχθές το βράδυ, καθώς ο κόσμος έφτασαν στην το έχει στην κυριολεξία περικυκλώσει. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης, εκείνο που πρόλαβε να πει από ό,τι μπορούμε να σας πληροφορήσουμε μέχρι τώρα, είναι ότι πώς θα φύγουμε από εδώ σήμερα. Βέβαια δεν έχει κανένα λόγο να φύγει, θα ήθελε να καθίσει ακόμα περισσότερο, βλέποντας την νύχτα να έχει γίνει ημέρα. Η Ανάσταση να έχει έρθει νωρίτερα για τους οπαδούς του Παναθηναϊκού αλλά και τους παίχτες. Μεγάλη Παρασκευή σήμερα. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλες στιγμές αυτές που ζουν οι παίχτες του Παναθηναϊκού αλλά και οι οπαδοί της ομάδας. Και θα πρέπει να σημειώσουμε, αν μας ακούτε, γιατί εμείς δεν σας ακούμε από εδώ, ότι ήταν κόσμοι κατά το δυνατόν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού, παρά την αναμονή τους, την ιόβια αναμονή τους να περιμένουν 3 ολόκληρες ώρες στην αποστολή. Δεν καταφέρθηκαν παρά ελάχιστες φορές και αυτές στην αρχή κατά των αντιπάλων τους των γνωστών. Και αυτό είναι προς τιμήν τους βεβαίως, γιατί σκέφτηκαν και την ημέρα που είναι σήμερα, αλλά και ότι πανηγυρίζουν και μαζί τους πανηγυρίζει όλη η Ελλάδα. Του ελληνικού, ακούσατε νωρίτερα τον Γιώργο Κοσμά. Ναι, Γιώργο. Και εδώ πίσω βγαίνει και ο πρόεδρος της ομάδας, ο Παύλος Γιαννακόπουλος. Ακολουθεί και ο Παύλος Γιαννακόπουλος. Και αυτή εν μέσω επιθυμιών από τους πολυπληθείς οπαδούς του Παναθηναϊκού. Βλέπετε τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού με τη σύζυγό του που βγαίνει από το δυτικό αεροδρόμιο. Και αυτό ζει ίσως την πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής του, μετά τη χθεσινή βέβαια. Είναι απίστευτες οι σκηνές που διαδραματίζονται στο δυτικό αεροδρόμιο, απίστευτο το πάθος και ενθουσιασμός των φίλων του Παναθηναϊκού, αλλά απόλυτα λογικός και δικαιολογημένος. Ευρωπαϊκός τίτλος είναι αυτός, ο πρώτος στην ιστορία τους. Δεν είναι και λίγο πράγμα. Βλέπετε τις φωτοβολίδες, τα βεγγαλικά. Δεν είναι και εύκολο να προχωρήσει το Πούλμαν. Θέλουν όλοι, αν μπορούν, να αγκαλιάσουν τα ιδάλματά τους. Επαναλαμβάνουμε τους ανθρώπους που δόξασαν την Ελλάδα και τον Παναθηναϊκό. Η ώρα είναι 10:30, 10:31 πρώτα λεπτά για την ακρίβεια. Έχω παρακολουθήσει σε ζωντανή σύνδεση από το ελληνικό, από το δρόμο του ελληνικού και από την πύλη του γκολφ την άφηξη αλλά και την αναχώρηση τώρα με κατεύθυνση το Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας των πρωταθλητών Ευρώπης της ομάδας του Παναθηναϊκού που χθες κέρδισε με 67-66 την Μπαρτσελώνα στο Παλέ ντε Μπερσί στο Παρίσι. Ο κόσμος που περίμενε τόσες ώρες πλέον ξεσπάει.
η ομάδα, η αποστολή, το Πούλμαν, οι παίκτες του οποίου ταλαιπωρήθηκαν Παναθηναϊκού, αφού έχασαν κάποιες από τις βαλίτσες του τώρα στην επιστροφή, οδεύουν ήδη προς το Ολυμπιακό στάδιο. Αυτά λοιπόν, θα πρέπει να επανέλθουμε εδώ στο στούντιο της Παιανίας και να δώσουμε στην κανονική ροή του προγράμματος την συνέχεια. Η ώρα είναι 10:32 πρώτα λεπτά. Είμαστε μαζί περίπου 50 λεπτά παρακολουθώντας την άφιξη της καλύτερης ομάδας Ευρώπης του Παναθηναϊκού από το Παρίσι. Αυτή ήταν λοιπόν μια έκτακτη διακοπή του προγράμματος από το Μέγκα. Συνέχεια και πάλι στο πρόγραμμά μας. Χρόνια σας πολλά.